Σήμερα έχουμε κοντά μας μία εκπροσώπηση των απόδημων από τον αγαπητό, τον αξιαγάπητο κύριο Νικόλα Καλουρί, ερχόμενος από Αμερική, από το Κέμπελο, Οχάιο, όπου εκεί η καλλινιακή παροικία είναι πάρα πολύ ζωντανή. Και το λέω αυτό, κύριε Καλουρί, με τα λόγου γνώσεως, διότι επισκέφθηκα την παροικία, την καλλινιακή παροικία, στο πλαίσιο των 100 χρόνων της δημιουργίας του Συλλόγου Πρόδρομος. Και μπορώ να σας πω ότι έμεινα εντυπωσιασμένος, διότι μια Κάλυμνος ζει και δραστηριοποιείται στην Αμερική και όχι μόνο μια Κάλυμνος, μια ολόκληρη Ελλάδα. Γιατί τα ήθη, τα έθιμα, η γλώσσα, η θρησκεία, οι παραδόσεις, όλα αυτά διατηρούνται από εκεί όχι μόνο ως Κάλυμνος, αλλά και ως πατρίδα. Κοντά μας είναι επίσης η πρόεδρος του Συλλόγου Αττικής των Καλυμνίων, η κυρία Καλουτίνα Σκυλά, που και εκεί η παροικία μας είναι αρκετά μεγάλη, αρκετά ζωντανή και το ενδιαφέρον τους πάντα για την πατρίδα είναι ιδιαίτερο. Θέλω να πω ότι και στην τελευταία έκθεση, την Attica Group Export, που πήραμε μέρος ως Κάλυμνος και μάλιστα ήμασταν η διακεκριμένη πόλη η Κάλυμνος, ήμασταν το βραβευμένο νησί, μας ξεχώρισαν από όλη την Ελλάδα. Η Ένωση Καλυμνίων Αττικής με την πρόεδρο την κυρία Σκυλά πήρε μέρος με χορευτικό τμήμα, με παραδοσιακούς χορούς και νομίζω ότι πήγαμε πάρα πολύ καλά. Μαζί μας διαδικτυακά είναι και η πρόεδρος των Καλυμνίων της Ρόδου, η οποία έχει γίνει μια ευρύτερη κοινότητα, η κυρία Μαρία Βάλα, η οποία είναι πάρα πολύ κοντά στον Δήμο ως πρόεδρος, και αυτό σημαίνει όταν κανείς είναι κοντά στο Δήμο, είναι κοντά στον λαό. Ανεξάρτητα ποιος είναι δήμαρχος, ο Δήμος πάντα είναι ο ίδιος ο λαός της Καλύμνου. Εμείς λοιπόν ζητούμε την καλύτερη δυνατή συνεργασία. Και η συνεργασία δεν είναι μονόπλευρη, ο ένας απλά προσφέρει στον άλλο και τελειώσαμε. Η συνεργασία θέλει δυο πλευρές και η σχέση πρέπει να είναι αμφίδρομη και από τους ομογενείς μας προς την πατρίδα και από την πατρίδα προς τους ομογενείς μας. Εμείς, για πρώτη φορά το έχω ξαναπεί και το επαναλαμβάνω, έχουμε θεσμοθετήσει αντιδημαρχία, η οποία ασχολείται μόνο με τους απόδημους. Είναι στο δικό μας χέρι αυτή η αντιδημαρχία να προσφέρει όσο το δυνατόν περισσότερα και στο χέρι των συμπατριωτών μας να την αξιοποιήσουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Εδώ είμαστε για να οργανωθούμε και να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Θα ήθελα όμως, αντί να είμαι ο boss, αντί να μιλάω, καλύτερα εδώ, σε αυτή τη συνάντηση, να είμαστε δέκτες και να ακούσουμε εδώ μέσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου τις σκέψεις και τις προτάσεις και τα ζητήματα που απασχολούν τους συμπατριώτες μας, και εδώ είμαστε να συνδράμουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο σε ό,τι μπορούμε να βοηθήσουμε. Νομίζω η κυρία Κουτούζη θέλετε να πείτε κάτι. Ναι, καλημέρα και από μένα. Έχουμε εδώ την Αμερική, έχουμε την Αθήνα, έχουμε την Ρόδο και θα μου επιτρέψετε σήμερα, εκτός από αντιδήμαρχος των αποδήμων, να εκπροσωπήσω και την Αυστραλία και να στείλω χαιρετισμούς στον κύριο Τόνι Μιαούδη. Ο κύριος Μιαούδης ήθελε να είναι μαζί μας σήμερα.
πετάχτηκε μέχρι την Κύπρο για οικογενειακή του υπόθεση, αλλά άλλη προσωπική του υπόθεση πάλι έπρεπε τον ανάγκασε να επιστρέψει πίσω στην Αυστραλία και να μην είναι μαζί μας σήμερα. Να δώσω λοιπόν χαιρετισμούς στους φίλους μας στην Αυστραλία, στο Darwin, στο Sydney και όπου αλλού υπάρχουν. Έχω μπροστά μου κάποια πράγματα που μου έχει στείλει ο κύριος Μιαούδης, όπως είναι το ημερολόγιο του Αγίου Σάβα της Καλύμνου, η εκκλησία που αντιπροσωπεύει τους Καλύμνους στο Darwin της Αυστραλίας. Έχω μαζί μου επίσης την ατζέντα της εκδήλωσης που έγινε στις 25 του Ιούνιου για τους αδελφοποιημένους δήμους στο Darwin και μέσα εξέχον ρόλο έχει ο Δήμος Καλυμνίων με τον κύριο Τόνι Μιαούδη εκεί να μας εκπροσωπεί. Όποιος από τους δημοσιογράφους είναι εδώ μπορεί να του ρίξει μια ματιά αργότερα, βλέποντας την ατζέντα, βλέπουμε ότι η Κάλυμνος είναι παρούσα σχεδόν σε όλες τις συνομιλίες και σε όλα τα προγράμματα που έχουν γίνει εκείνη την ημέρα. Να πω εδώ επίσης ότι ο κύριος Μιαούδης είναι και πρωτεργάτης ενός προγράμματος όπου τα παιδιά στα αγγλικά βέβαια γράφουν κάποιες εκθέσεις κάθε χρόνο, τις στέλνουν στον Δήμο του Darwin και κερδίζουν κάποια βραβεία. Και έχω εδώ τις 6 συμμετοχές, τις περσινές της Καλύμνου, που θα βραβευτούν μελλοντικά από μένα και από τον Δήμαρχο, τον κύριο Μαστροκούκο. Θα γίνει μια σεμνή τελετή για να βραβεύσουμε τα παιδιά που πήραν μέρος σε αυτή την έκθεση. Να στείλω λοιπόν εγώ τους χαιρετισμούς μου στην Αυστραλία και στον κύριο Τόνι Μιαούδη και να πω ότι να αρχίσουμε τώρα να συζητάμε για τα προβλήματα και το τι έχει γίνει από την περασμένη χρονιά και θα σας πω αργότερα βέβαια μέσα στην συνάντηση και κάποιες ιδέες που έχουμε για να αναπτύξουμε και για να καλυτερεύσουμε τις σχέσεις μας όσον αφορά τους αποδήμους μας. Αυτά από μένα. Ωραία. Να κάνω μια καλημέρα στην Καλύμνου, όλους τους Καλυμνίους και όλους τους Καλυμνίους του εξωτερικού. Να είναι όλοι καλά. Για άλλη μια χρονιά βρισκόμαστε πάλι εδώ. Θα κάνουμε αυτό το συγκέντρωση, να μιλήσουμε, όπως είπατε, για τα προβλήματα της Καλύμνου και του εξωτερικού. Προσπαθήσαμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε το καλύτερο για την Καλύμνου μας και για τους απόδημους. Όπως κάνουμε, όπως είπαμε, κάθε χρόνο ερχόμαστε εδώ πέρα, κάνουμε αυτά που κάναμε και όλα αυτά που κάνουμε κάθε χρόνο είναι για να ενώσουμε τους απόδημους με τα ντόπια Καλύμνιους της Καλύμνου. Και πιστεύω ότι κάθε χρόνο γίνονται καλύτερα και γνωρίζονται πιο πολλοί σπόροι και πολλά πράγματα γίνονται και όλα τα καλά. Μάλιστα. Κυρία Σκυλά. Γεια σας και από μένα. Και εμείς ως Ένωση Καλυμνίων Νητικής μετράμε ένα χρόνο τώρα το νέο διοικητικό. Προσπαθούμε σε όλη την Αττική να δίνουμε το παρόν και το άρωμα της Καλύμνου όπου μας ζητήσουν σε κάποια εκδήλωση, δικές μας εκδηλώσεις, διάφορες δραστηριότητες όπως και με το Δήμο που ανέβηκε πάνω στην έκθεση. Είχαμε μια πολύ ωραία παρουσία και πολύ ωραία συνεργασία με το Δήμο, την κυρία Κοτούση, τον κύριο Δήμαρχο. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι, εντάξει, έχουμε πρόβλημα με τους απόδημους Καλυμνίων στην Αττική, διότι τα μέλη μας δεν είναι πολύ κοντά. Προσπαθούμε να βρούμε λύσεις, να τους φέρουμε πάλι πίσω, να μας εμπιστευτούν. Αυτά από μένα και τα σχέδια για μας είναι να γίνονται περισσότερες εκδηλώσεις, να βλέπουμε Καλύμνιους στις εκδηλώσεις. Δυστυχώς μας στηρίζουν περισσότερο οι μη Καλύμνοι, οι Αθηναίοι δηλαδή γενικότερα. Τώρα αυτό το πρόβλημα, εντάξει, θα προσπαθήσουμε να το λύσουμε όσο μπορούμε. Θα ήθελα να ευχηθώ καλή Παναγία σε όλους.
Τώρα, όσον αφορά κιόλας, θα ήθελα να πω σχετικά και με τα ακτοπλοϊκά, που είναι πολλοί αυτοί που μου είπαν, ξέρεις Καλωτίνα, εγώ δεν μπορώ να κατέβω φέτος, διότι είναι πάρα πολύ ακριβά τα ακτοπλοϊκά και όταν έχω και μωρά που δεν μπορώ να τα έχω στο κατάστρωμα, πρέπει να πάρω και μια καμπίνα, αυτό χρειάζεται ένας μισθός μόνο. Ναι, είναι πρόβλημα και ξέρω αρκετούς ανθρώπους που δεν ήρθαν στην Κάλυμνο φέτος για αυτό το πρόβλημα. Αυτό. Και συγχωρέστε με για το άγχος μου, δεν έχω συνηθίσει να μιλάω στις κάμερες. Ναι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Εμείς να σας πω ότι αυτή είναι μια συνέντευξη τύπου. Εμείς θα βρεθούμε ξανά με τους προέδρους πριν φύγουν, οπότε θα έχουμε μια πιο θα έχουμε μια πιο αναλυτική, θα βάλουμε την ατζέντα των θεμάτων αναλυτικά και θα εστιάσουμε μετά όλοι μαζί στις λύσεις όλων των ζητημάτων που απασχολούν. Μόνο μία αναφορά θα κάνουμε για το ακτοπλοϊκό, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό, τόσο η ακτοπλοϊκή όσο και η αεροπορική σύνδεση. Οι πύλες εισόδου και εξόδου από το νησί είναι δύο. Είτε θα έρθει κανείς στον τόπο από τον αέρα, διαέρος, είτε διαθαλάσσης. Πρέπει λοιπόν και οι δύο πύλες αυτές να είναι οργανωμένες, ασφαλείς και προσιτές στο βαλάντιο του καθενός για να μπορέσει να ταξιδέψει. Είναι γεγονός, κυρία Σκυλά, ότι τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια έχουν φτάσει στο Θεό. Ήδη έχουμε κάνει σημαντικές και σοβαρές συζητήσεις με το Υπουργείο και όχι μόνο, και από το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και Υπουργείο Μεταφορών. Έχουμε ανταλλάξει αλληλογραφία, έχουμε κάνει παρέμβαση στην Attica Group, στην Blue Star για το ζήτημα αυτό. Έχουμε μιλήσει με τον κύριο Ηλιόπουλο, την άλλη ακτοπλοϊκή εταιρεία που ξεκίνησε το πρώτο δρομολόγιο, και ήδη έχουμε μία σκέψη με την κυρία Σκυλά, ανεβαίνοντας στην Αθήνα, δεν είναι ακόμα ανακοινώσιμο γιατί δεν έχει οργανωθεί, να κάνουμε μία συνάντηση σε επίπεδο κορυφής της πατρίδας μας, προκειμένου να δούμε το ζήτημα αυτό που απασχολεί έντονα τόσο την τουριστική κίνηση του νησιού, αλλά όσο και την εμπορική κίνηση και επιβατική για όλους εμάς. Και θα το δούμε. Λοιπόν, εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους συλλόγους των Καλυμνίων για αυτές τις όμορφες στιγμές που μας χαρίζουν. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ που τους βλέπουμε. Ξέρουμε την συναισθηματική φόρτιση που έχουν όλοι οι μετανάστες προκειμένου να επιστρέψουν στην πατρίδα έστω και για λίγο. Και σας το λέω και εγώ γιατί γνωρίζω από τη μετανάστευση και εγώ παιδί μετανάστη είμαι και ξέρω τι σημαίνει ο μετανάστης σε κάθε σπίτι και ξέρω ποια είναι τα συναισθήματα για να επιστρέψουν για τις διακοπές. Και υπάρχει και το τεπλόν μετά το ωφελή μου. Ξέρετε πολύ καλά ότι η Κάλυμνος κατά ένα πολύ σημαντικό μέρος της οικονομικής ζωής αυτού του νησιού καλύπτεται από τους μετανάστες, από τους ναυτικούς μας και όχι μόνο. Εμείς θα συνεχίσουμε, κύριε Καλωρή, τις συζητήσεις μας έξω από τις κάμερες για να πούμε αυτά που πρέπει να πούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ έχω ερώτηση, ναι. Παρακαλώ, κυρία Τηλιακού. Λοιπόν, Ελευθερία Τηλιακού από το Κάλυμνος Times. Ήθελα να ρωτήσω, πέρσι ήμουνα παρούσα στην συνάντηση που είχατε κάνει με τους αποδήμους και είχατε υποσχεθεί ότι η κυρία Κούρου ως συμπαραστάτηδα του Δημότη και της επιχείρησης θα αναλάμβανε το ρόλο να μεσολαβεί για τους αποδήμους για προβλήματα που μπορεί να έχουν ως προς κάποια αιτήματά τους στο Δήμο. Έχουν χρησιμοποιήσει απόδημοι την υπηρεσία αυτή? Φυσικά. Καταρχήν,
όπως είπα και προηγουμένως, ότι για πρώτη φορά υπάρχει σημείο αναφοράς. Ένας απόδημος δεν θα πάρει τηλέφωνο, το οποιοδήποτε τηλέφωνο του Δήμου, την οποιαδήποτε υπηρεσία και όποιος το σηκώσει και αν το σηκώσει για να επικοινωνήσει. Τώρα υπάρχουν δύο κέντρα αναφοράς. Το ένα είναι η Αντιδήμαρχος, επικεφαλής του Γραφείου Τουρισμού και Απόδημων Καλυμνίων. Άρα υπάρχει μία σταθερά. Και το δεύτερο είναι το γραφείο του συμπαραστάτη, του Δημότη και της επιχείρησης και χαίρομαι που υπάρχει αυτή η επικοινωνία αμφίδρομη και ήταν η εισαγωγή που έκανε. Εδώ είμαστε και εμείς να λειτουργήσουμε καλύτερα, αλλά και οι αποδομοί μας να αξιοποιήσουν καλύτερα την υφιστάμενη υποδομή. Λοιπόν, να κλείσουμε ευχαριστώντας σας για άλλη μια φορά και εμείς να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο καλή Παναγία, σε εσάς καλό υπόλοιπο της παραμονής σας στο νησί και τα ζητήματα εύχομαι γρήγορα να βρίσκουν τη λύση τους και σε αυτή την κατεύθυνση να ξέρετε ότι όλη η Δημοτική Αρχή κινείται για να δώσουμε χαρά και ικανοποίηση τόσο σε εσάς όσο και σε εμάς.